Για να δούμε ρε μπρο, τι φάση. Τσόλι γαμώ την Παναγία το Χριστό σου. Ωραία μπρο, τι μαλακίες βλέπω. Το πέταξε ρε. Ποιος το πέταξε, ποιος το πέταξες, ποιος το πέταξε. Έφυγε. Ποιος το πέταξε, πάω να φύγω το πού. Έλα μπρο, να σου πω ρε, μήπως έχουμε άλλο μαύρο σπίτι επειδή ξέμεινα. Μπρο, σε παρακαλώ ενοχλείς, παρακολουθώ κάτι σημαντικό τώρα. Βλέπω it's only Δες bro. μα μπρο, εγώ σε κλείνω, πάω να πάρω από έναν Πακιστανό εδώ πιο κάτω το χύφθινον. Κρίσε ASMR γάμο την Παναγία σου και εσένα ικανότητα γάμο το Χριστό σου έκανες λίγο. Μπρο, νομίζω δεν υπάρχει άλλη λύση. Αντέ σου. Μπρο, please, έλα μία στο αυτοκίνητο, κάπου πρέπει να πάμε. Οκ μπρο, που πρέπει να πάμε. Ρε μπρο, τι θα γίνει, θα μου πεις επιτέλους που πάμε. Μπρο, απλά σκάσε, σε 2 λεπτά φτάνουμε. Οκ, τι να σου πω, περιμένω. Ποιος το πέταξε, Τσόλι γαμώ την Παναγία. Πάμε να φύγουμε μπρο.